θα μπορούσε να πει κανείς πως η απόψινή σειρά πρωτοπόρων στον τομέα τους είναι εξ ολοκλήρου αφιερωμένη στη Λύση. Ο απόψινός μας φιλοξενούμενος φρόντισε να διαφυλάξει την παράδοση της γης που το γέννησε. Την παράδοση, ακόμη μπορώ να πω, της Κύπρου μας. Μέσα από το έργο των συνεργατών του αλλά και του ιδίου, η κατεχόμενη μας Λύση σήμερα φωνάζει πιο δυνατά παρά ποτέ και μας θυμίζει. Φιλοξενούμενος μας, ο Κωστής Κωστέας. Κύριε Κωστέα, καλώς ορίσατε στο πρόγραμμά μας. Ευχαριστώ. Είναι τιμή μας που ήρθατε σήμερα εδώ. Ευχαριστώ. Είναι μια καλή ευκαιρία ακόμη να θυμηθούμε την κατεχόμενη μας Λύση. Τι θυμάστε λοιπόν από τον τόπο που σας γέννησε, από την τόσο όμορφη Λύση? Για να μην γίνει προσωπικό, θυμούμε οτιδήποτε θα θυμάτων οποιοδήποτε εκτοπισμένος που έχει αφήσει πίσω του το γενέθλιο του χώρο. Αυτό αντιλαμβάνεστε ότι είναι πολύ συγκινητικό για τον κάθε ένα, όχι μόνο για μένα. Μάλιστα. Είχα πει ότι φροντίσατε μέσα από το έργο σας για τη διαφύλαξη της παράδοσης. Είστε ο άνθρωπος ο οποίος δημιούργησε το συγκρότημα Σίκαλη. Πάμε πίσω στο 1961. Θέλετε να μας πείτε πώς ανεπτύχθηκε το ενδιαφέρον σας για τη μουσική και οδηγηθήκατε κατά κάποιο τρόπο στη δημιουργία αυτού του συγκροτήματος? Ίσως ο μοχλός που έγινε η έναρξη ήταν η συχνή διαβίωση μέσα σε τέτοιο χώρο όπως ήταν η Λύση, αλλά προπαντός στο σπίτι, στην οικογένεια. Ο πατέρας μου ήταν ψάρτης, μουσικός, ήταν συλλέκτης οποιοδήποτε λογογραφικού θέματος που κατέγραφε μάλιστα. Άρα η ίδρυση του Σίκαλη ήταν η ορίμανση κάποιων συνθήκων και κάποιων αναγκών καλλιτεχνικών που υπήρχαν. Δεν μπορεί να υποθεί ότι ήταν ίδρυση και σκέψη ενός ανθρώπου. Ήταν πολλοί άνθρωποι, πολλοί συνεργάτες και είχαμε την τύχη όλοι αυτοί οι προτεργάτες να ήταν ειδικοί και ικανοί στον κάθε τομέα του ο καθένας ξεχωριστά. Και ήταν όλοι λυσσότες. Όλοι λυσσότες. Εσείς όμως, πέραν της δραστηριοποίησης σας στο Σίκαλη, γράφετε μουσική, γράφετε στίχους, μπορώ να πω και βυζαντινή μουσική ακόμα, έτσι. Και αξίζει να αναφέρουμε για τους τηλεθεατές μας ότι δώσατε στίχους σε ένα ύμνο που είχε γράψει ο Μίκης Θοδωράκης για τα παιδιά, για κάποια παιδιά στην Βουδαπέστη. Μπορείτε να μας μιλήσετε λίγο για αυτό το συγκεκριμένο συμβάν, γιατί είναι πολύ σημαντικό και πιστεύω και για σας τον ίδιο, να ξέρετε ότι στίχοι σας είναι επενδυμένοι με τη μουσική του μεγάλου Μίκη Θοδωράκη. Ναι, ήταν σε εποχή μου δεν υπήρχαν τόσοι και τέτοιοι ραδιοσταθμοί στην Κύπρο. Ο μόνος που υπήρχε ήταν ένας και μοναδικός. Δεν ξέρω αν είναι ο κυπριακός ή ο ελλαδικός ραδιοσταθμός που άκουσα εγώ, ότι προκηρύχθηκε ένας διαγωνισμός για κάποια μουσική που έγραψε ο Θοδωράκης ενώ ήταν κρατούμενος σε φυλακές και την έστειλε στο ραδιοσταθμό της Βουδαπέστης με απότερο σκοπό να γραφτούν στίχοι πάνω στη μουσική και να γίνει ύμνος μιας διεθνούς οργάνωσης παιδιών, ΣΥΜΕΑ όπως ονομάζεται. Έγραψα στο ραδιοσταθμό, μου έστειλαν τη μουσική, έγραψα τους στίχους, αφού πέρασε αρκετός καιρός που σχεδόν είχε ξεχαστεί, πήρα μια επιστολή ότι πήρε το πρώτο βραβείο. Από ό,τι εκ των υστέρων έμαθα, το ποίημα τούτον που στάλει μεταφράστηκε σε πάρα πολλές γλώσσες. Δεν είχα την ευκαιρία να ακούσω όλων των γλωσσών την εκτέλεση. Ακούσατε την εκτέλεσή του σε κάποια... Ναι, την άκουσα σε γαλλική εκτέλεση. Ναι. Μετάφραση των στίχων έγινε στα γαλλικά. Στα ελληνικά δεν το έχετε ακούσει μέχρι σήμερα? Στα ελληνικά. Στη γλώσσα που εσείς γράψατε? Όχι. Αλλά εμείς διδάξαμε το σε χοροδίες αργότερα και τραγουδήσαμε το στην Κύπρο μόνο. Το τραγούδι όμως θεωρείται σήμερα διεθνές. Πρέπει να αισθάνεστε πολύ περήφανος για το γεγονός αυτό. Όσο γίνεται. Είναι μια διεθνής διάκριση. Όσο περήφανος βέβαια θα αισθάνεστε και για το συγκρότημα Σίκαλη που υπήρξε νομίζω σταθμός στη ζωή σας, έτσι? Ναι, σημαντικότατος, ο σημαντικότερος που υπήρξε. Ένα κομμάτι λοιπόν από αυτό το μέρος της ζωής σας παρουσιάζουμε και εμείς σήμερα στους τηλεθεατές. Ευχαριστώ πολύ.
Καλώς ήλθατε, κύριοι. Κοιτάξτε από εκεί, μη φοβάσαι να γυρίσετε από την άλλη. Ευχαριστούμε. Στο μέσο είναι ο κύριος Τσισιβής. Θέλετε να μας γνωρίσετε και τους υπόλοιπους τραγουδιστές της παρέας? Από εδώ είναι ο Κέκος Παύλου και ο Καλής Λεωνής. Καλώς ήλθατε λοιπόν όλοι σας και φαντάζομαι, κύριε Κωστέα, μαζί με το συγκρότημα Μασίκαλη θα έχετε κάνει πάρα πολλές περιοδίες, αναρρύθμιτες, και άλλες τόσες είναι και οι τιμητικές διακρίσεις και τα μετάλλια που έχετε κερδίσει σε φεστιβάλ. Άρα όταν λέγαμε για τη διαφύλαξη της παράδοσής μας, δεν μιλούμε μόνο για διαφύλαξη αλλά και προβολή του τόπου μας στο εξωτερικό. Τι σας έχει μείνει από όλες αυτές τις περιοδίες που κάνατε? Ένα που είναι πολύ σημαντικό γεγονός είναι όταν κάναμε την πρώτη καλλιτεχνική περιοδία μετά τον εκτοπισμό. Ήταν μια επίσκεψη στην Ουγγαρία, συγκεκριμένα στην πόλη Σέκετ. Υπήρχε ένα διεθνές φεστιβάλ λαϊκών χορών και τραγουδιών. Ήταν σε έναν κλειστό, να δεν κάνω λάθος, ή ανοιχτό, δεν θυμάμαι καλά, θέατρο. Πάρα πολλοί κόσμος, χιλιάδες κόσμος. Και στο Προεδρείο, να στο ονομάσω, υπήρχαν οι σημαίες των κρατών που έλαβαν μέρος. Φυσικά, εμείς τις πολλές φορές που παρουσιαστήκαμε στο εξωτερικό δεν είχε τίποτα το ιδιαίτερο. Αλλά σε εκείνη την περίπτωση
δεν θα ξεχάσω όταν ήρθε η σειρά του δικού μας του συγκροτήματος να κάνει το πρόγραμμα του, χορούς και τραγούδια, και άρχισε ο μιλητής να παρουσιάζει το πρόγραμμα, το συγκρότημα μάλλον. Δίπλα μου ο διερμηνέας έλεγε για την Κύπρο, για τη Λύση, ένα μικρό χωριό, είχαμε το συγκρότημα στην Κύπρο, η οποία μπε στην εισβολή κλπ. Ήταν ένα από τα πιο σημαντικά και συγκινητικά στιγμιότυπα της ζωής μας. Χαίρομαι που το αναφέρατε. Θα πρέπει να παρατηρήσω, ακούγοντας στίχους και διαβάζοντας στίχους τραγουδιών που έχετε γράψει, γιατί είπαμε γράφετε και μουσική και στίχους, ότι υπάρχει μια δόση ρομαντισμού. Μιλάτε για αισθήματα, μιλάτε για αγάπη. Και αναρωτιέμαι αν τη γυναίκα σας την ερωτευτήκατε τότε στη Λύση. Μπούμε στα ιδιωτικά. Στα προσωπικά. Στη Λύση μάντα έτσι γίνεται. Ναι. Και από ό,τι ξέρω, στη Λύση χτίζατε και σπίτι στις γυναίκες πριν της. Εσείς πόσα χρόνια κάνατε αραβωνιασμένος, κύριε Κωστέ? 6 χρόνια ολόκληρο. 6 χρόνια μέχρι να χτίσετε το σπίτι σας για να στεγάσετε την ύφη. Ναι, ωραία, να σας πω, υπήρχε στην οικογένεια μας ένας αδελφός της γυναίκας μου, σκοτώθηκε μέσα στον αγώνα και ήταν ανάγκη να σεβαστούμε κάποιο χρόνο να το μεσολαβήσει μέχρι που να... Μάλιστα. Μιλούμε λοιπόν για τον δεύτερο σημαντικό σταθμό της ζωής σας, εξίσου βέβαια σημαντικός όσο και πιο σημαντικός από τον πρώτο. Έχετε φωτογραφίες από τους αραβώνες και από τους γάμους σας? Ήμουν σίγουρη ότι δεν θα φέρνατε μαζί σας, γι' αυτό φρόντισα να φέρω εγώ. Μέχρι πρόσφατα δεν είχαμε καθόλου, αλλά ένας που... Έμειναν στη Λύση μήπως? Οι φωτογραφίες απαραίτητα έμειναν στη Λύση. Κι όμως δεν έμειναν. Σας φέραμε φωτογραφίες οι οποίες δεν βρίσκονται στη σκλαβωμένη Λύση. Στο καλό. Καθίστε εδώ, ελάτε εδώ κύριε Γιαξή. Λοιπόν κύριε Κωστέα, επειδή... Είμαι γνώμονας στον κουμπάρο μου, το Γιαξή, είμαστε και κουμπάρι. Πάρα πολλές φωτογραφίες, όχι μόνο δικές σας, αλλά και πολλών άλλων ατόμων έχουν μείνει στα κατεχόμενα. Εμείς φροντίσαμε σήμερα να φέρουμε εδώ στο στούντιο φωτογραφίες από τους αραβώνες σας στη Λύση. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θυμάστε τα πρόσωπα που απεικονίζουν. Βέβαια, οπωσδήποτε. Ήταν της εποχής μας. Λοιπόν. Υπάρχουν φυσικά αρκετοί που δεν είναι πάνω τώρα. Κύριε Γιαξή, ποια είναι η σχέση σας με τον κύριο Κωστέα? Τι θυμάστε από την ημέρα των αραβώνων του, την οποία αποθανατήσατε? Με τον Κωστίν Κυριάκου, όπως ελεγόταν πρώτα, γνωριστήκαμε περίπου το 1953, αν δεν έχω λάθος. Και από το χωριό του μου έφερνε φιλμ των πελατών του που μάζευε και του τα εμφάνιζα. Μετά από λίγους μήνες μας κάλεσε εμένα και τη γυναίκα μου και πήγαμε και στο χωριό και γνωριστήκαμε πιο κοντά και με την οικογένεια του. Εν τω μεταξύ έβγαλα και τις φωτογραφίες αυτές των αραβώνων του. Εσείς, με συγχωρείτε κύριε Γιαξή, εσείς αυτές τις συγκεκριμένες φωτογραφίες τις έχετε? Εδώ? Ναι. Όχι, πρόσφατα εδώ να τελειώσει το περιστατικό Μπάρος, θα πει πώς τις έχω τώρα. Δεν τις είχα μέχρι πρόσφατα. Μάλιστα. Πέστε μας λοιπόν πώς βρέθηκε. Και μετά από λίγα χρόνια, εγώ και η γυναίκα μου μπήκαμε κουμπάρι στο γάμο του. Και του έβγαλα και φωτογραφίες εκεί. Πώς βρέθηκαν αυτές οι φωτογραφίες, κύριε Γιαξή, τώρα ξανά στα χέρια του κυρίου Κωστέα? Μου τηλεφώνησε, πριν 2 μήνες είχαμε τη συνέντευξη που μου κάνετε εδώ στο Λόγο μαζί σας και μετά 2-3 μέρες με πήρε στο τηλέφωνο από τη Λάρνακα να με συγχαρεί για την εκπομπή. Παρακολουθείτε το αναγκαία δηλαδή, κύριε Κωστέα? Και με παρεκάλεσε αν έχω τις φωτογραφίες του γάμου του, διότι με την τουρκική εισβολή έμειναν όλα στα κατεχόμενα. Έμεινα στα κατεχόμενα στο χωριό του στη Λύση και του είπα θα κοιτάξω να βρω. Έλεξα όλο το αρχείο μου για τα τελευταία 40 χρόνια και ξανακαλύψατε. Και ανακαλύψα τον αραβώνο προς το παρόν. Αλλά πρέπει να τις έχω και του γάμου του οποίου κάνουν περισσότερη έρευνα. Ωραία, η συμμετοχή σας στο πρόγραμμα μας μπορεί να γίνει και αιτία να ξαναβρείτε τις φωτογραφίες του γάμου σας, γιατί δεν έλαβε δέσμευση ο κύριος Γιαξής τώρα να σας τις βρει. Όμως, κύριε Κωστέα, το συγκρότημα Σίκαλη δεν περιορίζεται μόνο σε τραγούδι, όπως όλοι καλά ξέρουμε, αλλά έχει και το χορευτικό του μέρος. Βέβαια, δεν μπορούσαμε να φέρουμε όλο το συγκρότημα στο στούντιο, όμως κάτι έχουμε ετοιμάσει για εσάς πάλι.
πέψω μια καρδιά, να σας πέψω μια καρδιά, λίπανο πικραμένη, άστρο μου φέγγει στην αυγή και πουλιά βλουμισμένη. Αστερνεύτε έναν πουλί κοντά σας καροτήσει, ήταν σας τρονιμέλιο, πέτε στη γυμιόν ελίγιο, να πά να το μηνύσει. Κι ύστερα νεύτε έναν πουλί κοντά σας καροτήσει. Αρνηστήκε με κεφιένει η κόρη για τη δύση και έφτιαλεξα Ανατολή γιατί αγάπη μου πολύ να πά να το μηνύσει. Αρνηστήκε με κεφιένει η κόρη για τη δύση. Η Λύση, βλέπετε, είναι εδώ μαζί μας σήμερα, στα πρόσωπα όλων εσάς που ήρθατε στο στούντιό μας. Κύριε Κωστέα, πρέπει να πούμε ότι ένας από τους πιο σημαντικούς σας συνεργάτες, για τον οποίο γράφατε μουσική, για τους στίχους του οποίου γράφατε μουσική, ήταν ο Παύλος Λιασίδης. Ναι. Λοιπόν, τι θυμάστε από τη συνεργασία σας με τον Παύλο Λιασίδη? Τι αναμνήσεις έχετε από αυτό το μεγάλο ποιητή? Είναι πολύ μεγάλες αναμνήσεις, πολύ μεγάλη η συνεργασία που είχαμε μαζί. Αν χρειάζεται να πω κάτι το ανέκδοτο από τη ζωή της συνεργασίας που είχαμε, αφορά τον τότε ραδιοσταθμό που υπήρχε στην Κύπρο, που ήταν καλέστη ο ίδιος για να απαγγείλει σε ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα του ραδιοφώνου. Ήταν, αν δεν κάνω λάθος, το 1963, όταν υπήρχαν κάποιες δυσκολίες στην Κύπρο πολιτικές, και ο ραδιοσταθμός εφρουρείται από αστυνομικούς. Δεν μπορούσε να μπει μέσα. Ο Λιασίδης, δεν ξέρω πόσο τον γνωρίζετε εσείς, αλλά ο κόσμος όλος τον ξέρει, δεν μπορούσε να πάει κάπου μόνος του. Πρέπει να έχει κάποιο συνοδό. Ναι. Αναγκαστικά, και ως πάντα, πήγαμε οι δυο μας στο ραδιοσταθμό, μπαίνουμε στην είσοδο, λέει μας ο αστυνομικός, πρέπει να μου πείτε τι θέλετε, ποιο θέλετε, για να σας επιτρέψω να πάτε μέσα. Λέω, θέλουμε τον κύριο Τάδε για το τάδε πρόγραμμα. Ποιος το θέλει? Λέω του, ο Παύλος Λιασίδης. Πιάνει το τηλέφωνο ο αστυνομικός, και το πια πάνω των παραγωγών. Είναι, λέει του, κάποιος Παύλος Λιασίδης. Κάποιος Παύλος Λιασίδης. Σπουδαίος ο φρουρός, ναι. Με τη βράκα του πάντα που δεν την χωρίζει τον ποτέ. Ακούω εγώ από το τηλέφωνο των παραγωγών που απαντά. Πρώτα, αγαπητέ μου, λέει του, πρέπει να μάθεις ότι ο Λιασίδης δεν είναι κάποιος. Όπως το σχολίασα προηγουμένως, ναι. Ο Παύλος Λιασίδης είναι μια δόξα ποιητική της Κύπρου, είναι ένας ανυπέρβλητος ποιητής, είναι άνθρωπος που άφησε εποχή στον τόπο του. Εσάς ο ίδιος αστυνομικός δεν ήξερε τι να πει. Ναι, λέει, κύριε αυτέ, αλλά ξέρεις, είναι και ένας βρακάς μαζί με να το φύγω και εκείνο να περάσει. Αυτός είναι, λέει, το Λιασίδης. Ωραία. Λοιπόν, κύριε Κωστέα, η Λύση γέννησε πολλά σημαντικά άτομα. Και ένα από αυτά έχουμε σήμερα κοντά μας. Ήταν παλιός σας συνεργάτης, ένας από τους κορυφαίους Κύπριους δημοσιογράφους. Τον έχουμε κοντά μας σήμερα. Είμαι σίγουρη μόλις τον δείτε, θα φωνάξετε εσείς το όνομά του. Σπύρο. Είναι ο Σπύρος ο Κέτηρος. Είσαι καλά? Πολλά καλά, εσείς? Σπύρο μου, καλώς όρισες στα στούντιο του Λόγου. Χαιρόμαστε που είσαι κοντά μας σήμερα. Σπύρο, η δημοσιογραφία απετέλεσε ένα πολύ μεγάλο μέρος της ζωής σου, όμως ένα ακόμα μέρος της... Το μέρος της ζωής σου. Όμως ένα μέρος της ζωής σου βρίσκεται στη Λύση και θα βρίσκεται πάντα εκεί. Ξέρω πόσο αγαπάς τον τόπο που σε γέννησε και ξέρω ποια ήταν η σχέση σου μαζί με τον κύριο Κωστέα. Καλό θα ήταν να την ακούσουν και οι τηλεθεατές. Ο Κωστής, εκτός από εξαίματος συγγενής, μπορώ να πω ότι για μένα
και για πολλούς άλλους της δικής μου ηλικίας απετέλεσε το μέτρο στη Λύση. Ήταν το μέτρο των ενεργειών μας. Το μαγαζίν του, του κουρείου του στη Λύση ήταν το εντευκτήριό μας. Μιας ολόκληρης γενιάς, ομάδας ανθρώπων. Εκεί θα καταλήγαμε για να ακούσουμε τακτικά, όχι μόνο τους επένους του, για τα λίγα που κάναμε, αλλά και την κριτική του. Η οποία κριτική μπορώ να σας πω ότι εμένα με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Ακόμη και σήμερα, μετά από τόσα χρόνια, μπορώ να πω ότι με ενδιαφέρει πολύ η άποψη του Κωστή Κωστέα για κάτι που κάνω στη δουλειά μου. Γι' αυτό αν δημοσιεύσω κάτι, αν δημιουργήσω κάτι είτε στο ραδιόφωνο είτε στην τηλεόραση, εάν δεν με πάρει τηλέφωνο ο Κωστής και περάσουν μερικές μέρες, θα τον πάρω εγώ με μια άλλη αφορμή και θα τα φέρει η κουβέντα για να δω την αντίδραση του στα συγκεκριμένα πράγματα. Είναι ένας οδηγός. Υπήρξε ένας οδηγός και μέχρι σήμερα ασκεί αυτήν τη γοητεία. Άμεση όμως είναι η σχέση σου και με το συγκρότημα Σίκαλη. Γιατί μετά από μια έρευνα που κάναμε, ανακαλύψαμε ότι τότε είχες διαδραματίσει ρόλο κονφερανσιέ σε περιοδίες που έκανε το συγκρότημα Σίκαλη. Μεγάλο απόκτημα, κύριε Κωστέα, να έχετε έναν δημοσιογράφο σαν τον Σπύρο τον Κέτηρο να σας παρουσιάζει τις παραστάσεις. Πήγαινε από τη Λύση. Πέστε μας λοιπόν, τι θυμάστε από τις περιοδίες που κάνετε από το συγκρότημα. Το Σίκαλη ιδρύθηκε όταν εγώ ακόμη ήμουν μαθητής. Επομένως, τα πρώτα βήματα του απλώς το παρακολουθούσαμε με αρκετό ενδιαφέρον. Για παράδειγμα, ανέβηκαν στη σκηνή άνθρωποι που ήταν βοσκοί. Ήταν επαγγελματίες χορευτές, ήταν γεωργοί, ήταν ελαιοχρωματιστές, ήταν χτίστες, για να συναφέρουμε λίγο τον Κερτσιπή. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι έπλαιναν τα χέρια μετά τη δουλειά, έπλαιναν το πρόσωπο και πήγαιναν σε πρόβα. Μέχρι τα μεσάνυχτα, για να μάθουν αυτό το πράγμα που μας παρουσίασαν τελικά μια καλή βραδιά και εντυπωσιαστήκαμε οι πάντες, έφηβοι όντες ακόμη. Αργότερα, ναι, είχα αυτή την ευκαιρία να συνεργαστώ με το Σίκαλη και θυμάμαι ότι πήγαμε σε αρκετά χωριά. Περισσότερο ο δικός μου ρόλος δεν ήταν ούτε χορευτικός ούτε τραγουδιστικός. Ήταν περισσότερο να δίνουμε μια ευχάριστη ατμόσφαιρα στην όλη παρουσίαση, λέγοντας τα ονόματα, λέγοντας κανέναν αστείο, λέγοντας αυτά τα πράγματα για να είμαστε πιο αποδεκτοί στο κοινό που μας παρακολουθούσε ή πιο άνετοι, πιο προσιτοί. Όμως πριν αρχίσουμε αυτό το πρόγραμμα, μιλώντας με τον Σπύρο το Κέτσιρο και συζητώντας για τον Παύλο Λιασίδη, ο Σπύρος είχε μια πολύ καλή ιδέα και νομίζω με αυτή να κλείσουμε την σημερινή συνάντηση. Σπύρο, λόγω σε σένα. Η άποψη ήταν ότι ο Κερτσιπής απαγγέλει ωραιότατα τον Παύλο τον Λιασίδη και όχι μόνο αυτό, αλλά και από μνήμης. Χωρίς χαρτί, χωρίς χειρόγραφο, χωρίς τίποτα. Δεν θα του ζητήσουμε να μας το μιμηθεί κιόλας για να θυμηθούμε και την πραγματική του. Μπορεί να το κάνει. Μπορεί να το κάνει. Μπορεί να το κάνει, το ξέρω. Γιατί ο Κερτσιπής, να σημειώσουμε, δεν είναι μόνο τραγουδιστής. Πιστεύω ότι είναι ένας από τους καλύτερους ηθοποιούς που μπορούσαν να υπάρξουν. Κύριε Κερτσιπή, να σας παρακαλέσω να έρθετε εδώ κοντά μας για να μας πείτε το ποίημα, να το ακούσουν οι τηλεθεατές μας. Όπως θέλετε. Και να κλείσουμε με αυτό. Ναι. Νομίζω δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος. Ποιο θα πεις? Οι αστροναύτες. Οι αστροναύτες. Είναι ένα ποίημα που το έγραψε την επέστωση. Εγγράφει με αφορμή την επίσκεψη του πρώτου αστροναύτη, του Γιούρι Γκαγκάρη στην Κύπρο. Τον επνεύστη ο Παύλος Λιασίδης, το έγραψε και το... Ναι, και να πω ότι κανόνισε εξενάγηση του Γιούρι Γκαγκάρη στη Λύση ο κύριος Κωστέας. Αξίζει να το αναφέρουμε. Το ποίημα είναι ένας διάλογος μέσα σε καφενείο. Ακούσουμε το διάλογο. Οι αστροναύτες. Οι αστροναύτες ποιον το συνάφερμαν. Έγινε μέσα στη σκέψη τους λιμάνι. Και τούτον μηδενικό κοντά στα μέλλοντα. Πολλά σπουδαίων πράγμα σας εφάνει. Δεν είναι ανάγκη να βουρνούσουν πάνω πύραυλων ως 6 μήνες για να φτάσει πας στον Άρη. Να έρθει η ώρα που ο νους να πετάσει σε διόν του στραπή να φέρνει το χαπάρι. Τα χαπάρκα να τσατήσει να βρουν πλάσματα και πάνω να πάνε, πόν πεθανίσκου, και έρθουν στη γη το μυστικό μου και μπουκώσουν το
και αθάνατοι πιο μάθουν να μην ισκουσί. Έλε κάτι έροι ογδοντάριες που σπάσασαν τα χρόνια τα νευρά τους, να παχουλέψουν, να στηθούν σαν τα προπάλουκα, να διπλεί παρά τους πέφτιους η χαρά τους. Ουφου, να μην ακούγατε τις πιλτάρες σου, γιατί να ξεράς ωραία εκείνη. Να μείνεις έτσι άπιστος στο μας και ακούσουλε. Τσούλα μπορεί να τα βρει επιστήμη. Πέ μου, 50 χρόνια πριν να σου λαλούσασαι, πολλοαρκάζουσαι να βγουν πας στο φεγγάρι, για πως η γη τέλεια ξερή, καθόλου πίστευκες. Τώρα κι αν πάσουν στον Άρη και φέρουν πλάσμαν στη γη και πάει και δούμε το, πάλι πιστεύω. Έχεις δίκιο, ήρθες πρόμα. Τότε να αλλάξουμε το θέμα και πάρε τα αρκέψα σύρμα μου κουέλες οξά ακόμα. Πράγματα που καταλάβαινε. Ευχαριστούμε κύριε Γιουσκιπή για άλλη μια φορά. Σας ευχαριστώ όλους σας. Ώρα για τους διαγωνισμούς μας και η λέξη η οποία ψάχναμε ήταν παλιγγεννησία. Πάρα πολλές σωστές οι απαντήσεις. Βλέπουμε τώρα και τη λύση στην οθόνη. Το έγραψε και το... Ναι, και να πω ότι κανόνισε εξενάγηση του Γιούρι Καγκάρη στη λύση είναι ο κύριος Κωστέας. Αξίζει να το αναφέρουμε. Το ποίημα είναι ένας διάλογος μέσα σε καφενείο. Ακούσουμε το διάλογο. Οι αστροναύτες ποιον το συνάφερμαν. Έγινε μες στη σκέψη τους λιμάνι. Και τούτον μηδενικό κοντά στα μέλλοντα. Πολλά σπουδαίων πράγμα σας εφάνει. Δεν είναι ανάγκη να βγουν συμπάνω πύραυλων ως 6 μήνες για να φτάσει πας στον Άρη. Να έρθει η ώρα που ο νους να πετάσει σε διόν του στραπή να φέρνει το χαπάρι. Τα χαπάρκα να τσατήσει να βρουν πλάσματα και πάνω να πάνε, πόν πεθανίσκου, και έρθουν στη γη το μυστικό μου και μπουκώσουν το, και αθάνατοι πιο μάθουν να μην ισκουσί. Έλε κάτι έροι ογδοντάριες που σπάσασαν τα χρόνια τα νευρά τους, να παχουλέψουν, να στηθούν σαν τα προπάλουκα, να διπλεί παρά τους πέφτιους η χαρά τους. Ουφου, να μην ακούγατε τις πιλτάρες σου, γιατί να ξεράς ωραία εκείνη. Να μείνεις έτσι άπιστος στο μας και ακούσουλε. Τσούλα μπορεί να τα βρει επιστήμη. Πέ μου, 50 χρόνια πριν να σου λαλούσασαι, πολλοαρκάζουσαι να βγουν πας στο φεγγάρι, για πως η γη τέλεια ξερή, καθόλου πίστευκες. Τώρα κι αν πάσουν στον Άρη και φέρουν πλάσμαν στη γη και πάει και δούμε το, πάλι πιστεύω. Έχεις δίκιο, ήρθες πρόμα. Τότε να αλλάξουμε το θέμα και πάρε τα αρκέψα σύρμα μου κουέλες οξά ακόμα. Πράγματα που καταλάβαινε. Ευχαριστούμε κύριε Γιουσκιπή για άλλη μια φορά. Σας ευχαριστώ όλους σας. Ώρα για τους διαγωνισμούς.